Ο σεβασμός είναι κάτι που σε μαθαίνουν. Από μικρός οι δικοί σου αποφασίζουν το ποιοι θα σε παίρνουν. Επί το πρίστο δεν είναι φυσική επαφή. Ψυχικός πιασμός εκεί δεν είναι ντροπή. Από μικρός σε προορίζουν να γίνεις εκείνο που θέλουν αυτοί. Ότι δεν πέτυχαν που ήθελαν να πέτυχαν και κάναν παιδί. Ποτέ δεν ήθελαν, δεν πήγαιναν ο ένας στον άλλο. Μα πάνω σου θα ξεσπούν κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Στα αλήθεια λένε ναι τα θέλω δικά τους. Και εκείνα σε θέση που κάναν adapt απ' το παπά τους. Στο μέλλον μοναδικός σκοπός να βγάζεις λεφτά. Κρίνες από τόσα μουνιά να μας πεις αν γαμάς καθημερινά. Σκοπός στη ζωή να μην έχεις δικό σου, να κάνεις ό,τι λένε οι άλλοι. Πίστεψε πως θέλουν το καλό σου, ενώ στα αλήθεια είναι ψώνια και δαίμονες που βλάπτουν. Πονάνε, παράνε και σφύρουν τον εγωισμό. Το γράφει που μου δώσαν της μοίρας οι αναλυτές, να καλύψουν τα πράγματα τους θες. Κι αν θες δεν θες δεν μας ενδιαφέρει. Ας ελπίσουμε πως αύριο καινούρια μέρα η ζωή σου θα φέρει. Το χάπι που μου δώσαν της μοίρας οι αναλυτές, να καλύψουν τα πράγματα του χθες. Κι αν θες δεν θες δεν μας ενδιαφέρει. Ας ελπίσουμε πως αύριο καινούρια μέρα η ζωή σου θα φέρει. Δημοτικό, γυμνάσιο, λύκειο, καθηγητή ορισμένο να βγάλει την ύλη. Με skills διαχείρισης να μοιάζουν με νίκιο. Σκυπάρει τα chapter, σε βγάζει στην πύλη. Μόνο είναι η αποβολή και πίσω στο σπίτι. Πίσω να σε τραβάνε από τη μύτια του σκοπρίτη. Στα αρχίδια των δεν είσαι καλά, δεν νοιάζεται κανένας για αυτά τα παιδιά. Αβεβαιωμένο που μάλλον να θέλουν να δώσουν λεφτά. Φροντιστήρια να πάνε, διαβάζουν και βγάζουν κεφάλαια πολλά. Από το πρωί ως το βράδυ να μπουν στην ουρά. Πανελλήνιες να δώσουν το μέλλον τους, θα κρυθεί σε σειρά. Να περάσεις κάπου για να έχεις λες τους γονείς σου. Πως πέρασες, διάβασες, μπράβο στον καθηγητή σου. Μπράβο σε αυτούς που σε έβρεψαν. Κι ας μην ξέρουν αν είσαι εντάξει, τουλάχιστον έδειξες πως τι έβρεψαν. Έπαιξαν, στο εικόνιο έπλεξαν. Πως την κοινωνία έβγαλαν ένα δίθεν μορφωμένο σπουργίτη. Το χάπι που μου δώσαν της μοίρας οι αναλυτές, να καλύψουν τα πράγματα του χθες. Κι αν θες δεν θες δεν μας ενδιαφέρει. Ας ελπίσουμε πως αύριο καινούρια μέρα η ζωή σου θα φέρει. Το χάπι που μου δώσαν της μοίρας οι αναλυτές, να καλύψουν τα πράγματα του χθες. Κι αν θες δεν θες δεν μας ενδιαφέρει. Ας ελπίσουμε πως αύριο καινούρια μέρα η ζωή σου θα φέρει. Σημασία έχει να είσαι σωστός, στους γύρω σου να συγχωρείς και να αγαπάς. Παρόλα τα στραβά που σου έτυχα, όσο κι απονάς, πάντα να προχωράς. Με ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Σημασία έχει να είσαι σωστός, στους γύρω σου να συγχωρείς και να αγαπάς. Παρόλα τα στραβά που σου έτυχαν, όσο κι αν πονάς, πάντα να προχωράς. Με ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο.